Η μάχη των δύο μάγων! Τι λες ρε, δεν είσαι μάγος. Εγώ δεν είμαι μάγος. Για θυμίσου τότε που διάβασα τη σκέψη σου. Συγγνώμη. Τι κάνετε? Ποιος είναι αυτός? Θα το μαντέψω. Ποιος είναι κάποιος? Φραπέτρικο μεγάλα. Είναι ο βραβευτικό μεγάλα που το ξέρω. Ναι, αλλά σήμερα ξέρω εγώ τι σκέφτεσαι. Give away. Ταράν! Γράψτε μας κάτω στα σχόλια ποιος Ναι. είναι ο καλύτερος μάγος. Καλά, όλοι ξέρουμε ποιος είναι. Ναι, πήγαινε λίγο στο παρακαλώ. Τι λες? Και μπείτε σε αυτό το διαγωνισμό για να κερδίσετε αυτούς τους δυο υπέροχους μάγους. Βάθος κάνει giveaway. Πέρασε παρακαλώ λίγο. Τα πάμε. Μπορεί να το αγοράσω Τι αυτό. λες παιδάκι μου, είναι το μόνο πράγμα που δεν μπορεί να αγοράσει αυτό. Αυτή είναι η κληροτίδα για το διαγωνισμό που κάνουμε. Κάθε αγορά ένας λαχνός μέχρι τα Χριστούγεννα. 100€ δωρεοπιταγή. Πάρα πολύ ωραία. Και ο Άγγελος του Ενδιατζή. Τώρα μιλά σωστά.